Γεια σας gamers, κάνω 44-2 εδώ. Ή όπως θέλετε πείτε το. Εντάξει, δεν πειράζει, μπερδεύομαι. Θα κάνουμε σήμερα εδώ Skywars με το Blood Moon Age ξανά. Και θα κάνουμε ένα Golden Axe Challenge, όπως και... Σκατά. Έχω Pixel Pack, όπως βλέπετε. Και θα σας το γράψω στο link στο description για να το κατεβάσετε από εκεί. Και θα σας βάλω το βίντεο του Χάκη να δείτε. Και θα κάνουμε και No Armor Challenge και No Bow Challenge, που θα είναι πάρα πολύ δύσκολα αυτά. Θα είναι αρκετά δύσκολα. Πες και εσύ, Νικολάκη. Ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δύσκολο. Ναι, δύσκολο, πολύ. Πολύ δύσκολο. Και τι μπαίνουν όλοι. Δυσκολιά. Δυσκολιά. Είναι No Axe Challenge. Βασικά Axe Challenge, Golden Axe. Πριν έγινε μια βλακεία, παίχτηκε μια βλακεία. Τα πήγαμε τόσο καλά. Και δεν έκανα ρεκ τελικά. Ένα λεπτό μόνο εισαγωγή είναι ρε βλάκα, έλεος. Ένα λεπτό μόνο εισαγωγή. Το intro. Εγώ έπαιζα από τα vlogs. Εσύ Νικόλα. Και από πού δεν έχεις πέσει, από γκρεμό έχεις πέσει, από πολυκατοικία έχεις πέσει, από πάντα. Ωραία φίλε, οπ. Ένα apple. Ένα όμορφο apple. Εγώ κάνω... Εσύ πέθανες. Όχι. Τουλάχιστον. Τρόμαξα. Λέω, αχ, έχω Diamond Sword Sharpness 1 και δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Καταραμένα. Σταμάτα να τραγουδάς, το Ronaldo Chop. Αυτό δεν τραγουδούς τώρα. Όχι. Τι τραγουδούς. Αχ, αν με ρίξουν τώρα πραγματικά, ρε. Τι είχαμε σκοτώσει. Όχι. Golden Axe. Κι εγώ. Congrats. Ας καλάκια. Πάμε να τον φάμε ρε τώρα κι ας τα eggs. Εγώ με τα έτσι. Όχι τουλάχιστον. Μην το ρίξεις γιατί θα με δει. Μη ρε βλάκα, θα με δει. Άντε για, τον έριξα. Η assist μου ήταν από μένα. Το ξέρω ρε αγόρινα μου, το ξέρω. Είχε Diamond Sword Sharpness 1, Sharpness 8,5. Κάτσε. Άντε γεια ρε φίλε. Άντε γεια ρε τρελέ. Τι ήταν αυτό που έκανα. Νικόλα πρόσεχε γιατί έχει κενά Παναγιά μου θα πέσει. Βάλε τα blocks γιατί έχει κενά. Έκανα παρκουράκι. Παρκουράκι. Θα πέσω. Πρόσεχε πάρα πολύ. Πρόσεχε πάρα πολύ, σε παρακαλώ, θέλω να χάσεις. Το έχουμε αυτό το challenge, είναι easy. Τζαν πάρε το δικό μου. Λοιπόν, πάμε τους φάμε όλους, πάμε. Αυτό το game είναι easy win. Καλά, τους έχω βάλει όλους να κλαίγονται. Νικόλα, πάμε, τον έχουμε αυτόν, τον έχουμε. Ωραία, πού τον πέταξα. Λάκα 3 kills. Καλά, από εδώ και πέρα δεν θα παίζουμε sword. Είναι τέλειο. Είναι πολύ καραφίστικο, το ξέρεις αυτό. Τι είναι? Καραφίστικο. Καραφίστικο. Δεν το κατάλαβες. Καραφιστικό είναι ρε. Παραφίστικο. Όχι! Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε!